τα συστατικά από δεξιά προς τα αριστερά. Λοιπόν, θα μπορούσαμε πολύ ωραία να μπαίνουμε από ένα σκύλο και να βάζουμε ένα δεξιπόδι μπροστά. Αλλά εδώ πέρα μας έχει συνέχιση ένα σημείο αναφορά στην κορυφή του ματ. Πηγαίνουμε και αλλάζουμε τα πάντα πηγαίνοντας στο δεξιπόδι πίσω. Και λέγαμε και ότι μέσα σε ένα τμήμα, αυτός που θα πάει να στηθεί κυρίως μπροστά στον δάσκαλο, που έχει την τάση να πηγαίνει κοντά στον δάσκαλο, σε αυτό το σύστημα έρχεται τελευταίος. Αυτός που είναι τελευταίος, που φοβάται ή που ντρέπεται, που δεν θέλει να φαίνεται, έρχεται πρώτος. Και είναι όλοι ίσοι. Δεν υπάρχει διαχωρισμός σε αυτό. Σε βάζει σε μια ισότητα λοιπόν, από μόνο του σαν σύστημα αυτό, με το πώς χρειάζεται να στείνονται και όλα τα στρωματάκια και πώς χρειάζεται να μην διδάσκει βλέποντας τον δάσκαλο. Σε κανένα τμήμα στην αστάγκα δεν υπάρχει στρωματάκι του δασκάλου. Ο δάσκαλος είναι γύρω-γύρω και είναι δίπλα από όλους. Λοιπόν, πηγαίνοντας πίσω, αυτό που μας αλλάζει είναι η φορά και αυτό που ίσως έχουμε δουλέψει την ζωή, να πηγαίνουμε με το δεξί πόδι μπροστά. Πάμε πίσω και κατευθείαν είναι κάτι που μας δουλεύει το συντονισμό, μας δουλεύει το χρονικό προσανατολισμό, γιατί πρέπει να ανοίξει το πόδι σου και να έχει κατανοήσει ποιο είναι το άνοιγμά σου, αναλογικά του ύψου σου. Γιατί ο καθένας ανάλογα με το ύψος του έχει διαφορετικό άνοιγμα. Οπότε εκεί καλείσαι να αναγνωρίσει τον εαυτό σου. Μπορεί να σου πει άλλος, τόσο μεγάλο πόδι έχω. Ή τόσο μεγάλα χέρια έχω που εκεί πρέπει να είναι τα πόδια μου. Ουσιαστικά δεν γνωρίζει τον εαυτό του. Και πρώτο αυτό και δεύτερο, αφού τελειώσει την άσκηση, πάντα θα υπάρχει μια περίοδος παύλας, όπου εννοούμε ότι ερχόμαστε